Αντώνη, χρόνια πολλά! Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά! Χριστός Ανέστη! Αληθώς ο Κύριος, υγεία σε όλους. Πώς πέρασες? Καλά πέρασα. Εντελώς τυχαία, είναι η πρώτη μέρα δουλειά σήμερα και έχω ξυπνήσει με πονοκέφαλο. Πω πω! Δεν ξέρω τυχαίο είναι, δεν... Είμαι λίγο περίεργα σήμερα, δεν ξέρω. Ελπίζω να μου φτιάξετε τη διάθεση. Εννοείται τώρα. Κάτσε, γιατί γέρθηκε ο τεχνικός πάνω το κεφάλι μου και με τρόμαξε λίγο. Όχι, όχι, όλα καλά. Όλα καλά, ναι. Εσύ πώς πέρασες? Εγώ πέρασα καλά. Ωραία, έφαγα δίχως αύριο, δεν πήγα πουθενά. Τι λες, ρε φίλε, για πες. Το πουθενά που είναι, ο Βακελόνι δεν είναι πουθενά. Αυτό δεν ήταν το Πάσχα, πήγα πριν τις γιορτές. Γύρισα τη Μεγάλη Τετάρτη, δεν πιάνετε. Πώς δεν πιάνετε, Μεγάλη Εβδομάδα. Άφησες το Λευτέρι στο Πειραιά, πήγες στις ουράσεις φίλες και πήγες σε Βακελόνι. Ναι. Ανέβασες φωτογραφίες, πήρες 3.000 likes από όλους, 5.000 προτάσεις γάμου. Φάγανε 5.000 χιλόπιτες, κάποιοι φάγανε και διπλή γιατί είναι το ζητάει ο οργανισμός, τώρα μην πω ονόματα, μην εκτέθω ο κόσμο και συνέχισε τις διακοπές σου. Γιατί ψέματα λέω, Πουάρο, ψέματα λέω, δεν με γελάς, ε. Παρόλα αυτά, εγώ ξεκουράστηκα, να πω την αλήθεια μου, όλα πήγανε καλά. Μετά σχολείο. Όχι, εδώ σου λέω Περιστέρι. Ο μπαμπάς σου λέγεται Γιώργος. Ναι. Και ο δικός μου. Μπράβο. Το είδα να τους χαιρόμαστε. Ναι, φίλε. Μπράβο. Τη Δευτέρα, ε. Είδες. Άκου τι γίνεται. Αυτό και ξεκινάμε. Μην φωνάξεις. Τι γίνεται με αυτή τη γιορτή. Είναι μετά το Πάσχα που ρε φίλε έχει σκάσει και λες όχι, δεν γίνεται δεύτερο τραπέζι. Και για να μην τον πληγώσεις, λες άντε, ας κάτσω και σε αυτό το τραπέζι. Και εκεί είναι που είσαι που λες πεθαίνω. Καλά, εγώ δεν δυσκολεύτηκα. Ήμουν σε φάση. Εντάξει, ο μπαμπάς έχει γιορτή, δεν θα κάνουμε και ένα δεύτερο τραπέζι. Ναι. Καταλαβες, ήταν λίγο πιο τέτοιο. Ναι. Να ξεκινήσουμε. Έχουμε part 2 σήμερα. Okay. Με τις καινούργιες μας ομάδες, με τους νεοφερμένους μας. Στείλανε, εντάξει. Έφαγαν τραμπούκα οι έρμοι. Ναι. Εντάξει, έχουμε κανένα δύο οι οποίοι. Εσύ τους πήρες? Όχι. Και εγώ τους πήρα. Έβαλα και τα παιδιά γύρω-γύρω στα γήπεδα. Το ένα τ' άλλο να τους πούνε, παιδιά, τι θα γίνει, στείλτε. Εντάξει, κανένα δυο δεν εμφανίστηκαν. Αλλά σε γενικές γραμμές οι φίλοι μας εδώ πέρα μας τα πάνε. Ήταν τυπική, ωραία. Μας τα πάνε όπως έπρεπε. Πάρα πολύ ωραία. Να ξεκινήσουμε. Ναι. Είσαι έτοιμος? Αμέ. Είσαι συγκεντρωμένος? Πάμε. Έφαγες και τα μήλα σου εδώ πέρα, έχεις έρθει έτοιμος. Πάμε. Και είσαι και κατάμαυρος, δηλαδή δεν μπορώ να σε βλέπω. Ισχύει, ναι. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τις παντοφλίνους. Ναι, παντοφλίνους. Φαντάζομαι ότι... Κάπου πάει το μυαλό μου. Ναι. Ναι. Εκεί που πάει το μυαλό σου, αλλά να μας τα πούνε λίγο. Έχουμε υπάρξει όλοι λίγο πολύ, μπορεί να είμαστε και ακόμα. Λοιπόν. Οπότε δεν θα... Γεια σας, είμαστε οι παντοφλίνοι. Είμαστε μια νέα συστατική ομάδα. Δημιουργηθήκαμε φέτος, είναι το πρώτο μας τουρνουά που κατεβαίνουμε με αυτή τη σύνθεση και αυτό το όνομα. Είμαστε κυρίως φίλοι και συγγενείς, ξαδέρφια, αδέρφια, ωραίο παρεάκι. Βέβαια με κάποιους έχουμε παίξει χρόνια μαζί, με κάποιους γνωριστήκαμε στο πρώτο μάτς, οπότε τώρα ουσιαστικά δενόμαστε. Ξεκίνησε η ομάδα από εμένα τον Αργύρη, τον Δροσάδα και τον Μιχάλη τον Ιωάννη, που είναι φίλος και κουμπάρος και παίζουμε πολλά χρόνια μαζί και είπαμε να κατεβάσουμε και μια ομάδα έτσι δικιά μας. Διαλέξαμε τον Μπασκετάκι γιατί είχαμε κατέβει σε κάποιες άλλες οργανώσεις, αλλά δεν είχαμε μείνει τόσο ευχαριστημένοι από την οργάνωση και είδαμε κάποια βίντεο και είπαμε ότι εδώ είναι τα πράγματα πιο δομημένα και ωραία. Εντάξει, το όνομα εκείνο είναι ο Χαβαλές. Με τον Μιχάλη προσπαθούσαμε να σκεφτούμε ένα όνομα, λέγαμε κάποιες ατάκες και λόγω φύσης ομάδας και επιρροών από stand-up διαλέξαμε τον Παντοφλίνη. Όπως καταλαβαίνετε τώρα, εντάξει, έχουμε δεσμεύσεις, γάμους, αραβώνες μέσα στο team που πραγματικά για να κατεβούμε να παίξουμε, ας πούμε, ένα game πρέπει να πάρουμε 17 εγκρίσεις και πάντα κάποιος δεν μπορεί γιατί έχει ένα παιδί, γιατί μια βάφτιση, ένα γάμο, οπότε καταλαβαίνουμε ποιος κάνει κουμάντα στα σπίτια μας. Και μετά ήταν ένα πολύ ωραίο stand-up του Αλέξανδρου Τσουβέλα που ουσιαστικά περιγράφει αυτό ακριβώς, πως ένας φίλος προσπαθεί να ζητήσει από έναν άλλο να πάρει για μια μπύρα και ο άλλος δεν πηγαίνει με τίποτα και έχει την χαρακτηριστική ατάκα «Έλα ρε παντοφλάκια, παντοφλάκια για μια μπυρίτσα». Οπότε εκεί μας είχε μείνει και το σκεφτήκαμε και όταν έριξα στο τραπέζι εγώ το όνομα, ο Μιχάλης είπε τελείωσε, αυτό είναι το όνομα, συμφωνήσαμε όλοι. Γι' αυτό και τα ροζ, γι' αυτό και παντόφλια στο σήμα και πραγματικά σε κάποια επόμενα μάθα θα σκάσουμε και όλοι με παντόφλια στο γήπεδο
και με τις γυναίκες για να τιμήσουμε το όνομα. Αυτά, να έχουμε μια ωραία σεζόν, πάμε καλά. Όχι, θα σκάσετε στο γήπεδο χωρίς μπαντόφλες. Με τις γυναίκες που θα κρατάνε τις μπαντόφλες και από πίσω σας και θα σας βαράνε. Καταρχήν, το στόσωσες από τη μέση και μετά, γιατί στην αρχή Θεοδωσάντε το λένε. Δεν ήμασταν καθόλου ευχαριστημένοι εμείς. Εσείς ήσασταν ευχαριστημένοι με το μπασκετάκι, αλλά καθόλου ευχαριστημένοι. Αλλά εντάξει, ανέβασε την ένταση μετά της φωνής του και τα είπε ωραία. Εγώ, σαν γυναίκα, θα πω. Αφήστε τους λίγο να πάρουν 5 ανάσες. Ναι, παιδιά. Δηλαδή, το ότι φοράνε μια βέρα δεν σημαίνει ότι πρέπει να τους ρουφάτε τη ζωή. Ναι, το κόλπο είναι αυτό, βέβαια. Και αυτή η κόλπο είναι. Μετά, έτσι, αυτά του λέει. Όταν θα. Τα ίδια θα κάνει και αυτή. Εδώ είμαστε, θα τα λέμε. Ναι, όχι. Περίμενε λίγο, περίμενε. Ναι. Δεν μ' αρέσει ο τόνος σου. Το βλέπω το παιδί, το βλέπω. Το σχέδιο τον έχει εγκλωβίσει πλέον. Ναι. Σου λέει πω ζωάρα είναι, πάω που θέλω, πάω γήπεδα, από εδώ. Ναι, όταν θα έρθει το παιδί όμως δεν είναι έτσι τα πράγματα. Όχι, τους δίνω εγώ για το παιδί, όλοι λέω για το φίλο μου. Ας το φίλο μου. Λοιπόν, εγώ θα επιμείνω σε αυτό, ότι αφήστε τους λίγο να ανασάνουνε. Φοράνε ροζ, όντως. Ναι, φοράνε βεβαίως. Φοβερή. Εννοείται. Φοβερή. Με το τρίτο φίλο να τους βάλουμε να παίξουμε, να δούμε πώς θα τους ξεχωρίζει ο σπίκερ. Λοιπόν, θα συνεχίσω με τους ODB. Εγώ, Αντώνη, από αυτό το ηχητικό τα μισά δεν τα κατάλαβα που είπαν. ODB, θα σου πω, ποιος μιλάει. Δεν έχω ιδέα τι λέει ο άνθρωπος αυτός. Ναι. Κάτσε να τα πει, ναι. Να μου τα εξηγήσεις και εμένα, γιατί δε. Γεια σας, είμαστε οι ODB. Το όνομα της ομάδας είναι αναφορά στο γνωστό rapper των Wu-Tang, τον Old Dirty Bastard. Εμείς το αλλάξαμε λιγάκι, το κάναμε Old Dirty Basketball. Και η έμπνευση ανήκει στο φυσικό ηγέτη των ODB, τον Δημήτρη Κατογιαννάκη, η οποία προέκυψε μια μέρα που απλώς σαράζαμε και βλέπαμε τη σειρά των Wu-Tang. Με τα υπόλοιπα παιδιά γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια, παίζαμε μαζί στην ομάδα του Χολαργού από Πιτσιρικάτες και βασικά είμαστε μια παρέα που πρώτα απ' όλα μαζεύτηκε για να περάσει καλά και να διασκεδάσει, αλλά φυσικά και για να κερδίσει. Το μπασκετάκι πλέον νομίζω το γνωρίζουν όλοι. Εμείς είχαμε στην ομάδα και κάποιους παλιούς που αγωνιζόντουσαν παλιά και μας παρότρεναν να ξεκινήσουμε τη δική μας ομάδα. Πέρυσι αγωνιζόμασταν και εμείς, εγώ με τον Δημήτρη δηλαδή και τον Θοδωρή, στα Bulldogs, οπότε είχαμε και εμείς μια ιδέα του πώς είναι τα πράγματα και έτσι αποφασίσαμε να κάνουμε το επόμενο βήμα. Κάποια ιστορία αστεία δυστυχώς δεν μπορώ να μοιραστώ μαζί σας, γιατί ό,τι γίνεται στα αποδυτήρια μένει εκεί, αλλά νομίζω ότι όποιος παρακολουθεί τα παιχνίδια μας από εδώ και πέρα, έτσι όπως μας κόβω, θα έχει αρκετές αστείες ιστορίες να μοιραστεί εκείνος. Αυτά από εμάς, καλή χρονιά να έχουμε, τα λέμε στα γήπεδα. Λοιπόν... Ο Χιλάς είναι. Ναι. Εγώ δεν ξέρω τι είναι ο Wu-Tang. Δεν έχω ιδέα τι είναι όλα αυτά που είπε το παιδί αυτό. Ναι. Θα μείνω στο γεγονός ότι τι μπορεί να συμβαίνει στα αποδυτήρια τα οποία δεν μπορεί να βγει προς τα έξω. Τι συμβαίνει και στα αποδυτήρια, παιδιά? Δεν ξέρω. Είπαν ότι έχουν ιστορίες αστείες τα οποία συμβαίνουν στα αποδυτήρια και μένουν στα αποδυτήρια. Τώρα. Άκου να δεις τι γίνεται. Εγώ, επειδή τους έχω κάνει ήδη 2 φορές αυτούς τους τύπους, είναι μια φοβερή παρέα. Καινούρια. Με φοβερό προπονητή, παίκτη. 2 μέτρα ύψος. Κορκίδης, νομίζω. Ο οποίος. Εγώ όταν μπαίνω στο γήπεδο, τους βλέπω την ενότητα του συστήματος, τους βλέπω πολύ χαρούμενος. Δεν ξέρω αν αυτό έχει να κάνει με αυτό που έχει προηγηθεί στα αποδυτήρια. Οπότε τους βλέπω πάρα πολύ χαρούμενος. Δηλαδή είναι φοβερά, είναι σε επιβεβαιωμένη διάθεση. Οπότε απλά το καταθέτω σε στοιχείο κι εγώ στα αυτά που ακούσαμε. Αντώνη, σε 2024 είμαστε. Ναι. Όλα αυτά πλέον δεν έχουν. Και κάποια στιγμή, παιδιά, να μας εκμυστηρευτείτε. Ναι, τι γίνεται, μην μας αφήνετε εδώ πέρα. Μας δίνετε το τυρί και δεν μας το παίρνετε και φεύγετε. Δεν μας αφήνετε να το φάμε. Λοιπόν, Αντώνη, είσαι έτοιμος για τους Bald Eagles? Η ομάδα μου. Αγόρι μου, αυτός μιλάει, ναι. Βάλτε να τώρα. Αγόρι μου. Λοιπόν, αυτός εδώ δεν είναι πολύ φίλος με εμένα, ναι, με όλα αυτά που έχει πει, ναι. Έτσι, αλλά... Είναι φοβερή φυσιογνωμία. Αλλά θα σεβαστώ ότι στέκεται, θα πει αυτό πρέπει να πει, δεν φοβάται μην τον πλακώσει κανείς αντίπαλος, θα τον δει στο παρκέ με όλα αυτά που έχει πει εδώ πέρα. Πάμε λίγο να δούμε. Παιδιά, ακούστε. Καλησπέρα, Νίκος από Bald Eagles. Είμαστε νέα ομάδα για το Summer League του Μπασκετάκι 2024. Μας έχετε βάλει στη Summer Development. Εμείς ουσιαστικά δεν παίζαμε πριν από αυτό μπάσκετ μαζί. Αυτό που κάναμε είναι, επειδή είμαστε όλοι Ολυμπιακοί, να βλέπουμε μαζί Ευρωλίγκα και Α1, αλλά κυρίως Ευρωλίγκα, τον μπασκετικό Ολυμπιακό. Με αποτέλεσμα κάποια στιγμή, ενώ βλέπαμε αρκετά παιχνίδια σχεδόν κάθε εβδομάδα, να πούμε, αφού βλέπουμε και μας αρέσει το μπάσκετ, γιατί να μην δοκιμάσουμε να παίξουμε ως παρέα, να είναι παρεαίσθητο και να περάσουμε όμορφα. Είχαμε δει τη διοργάνωση από το Facebook. Είχα σκεφτεί και εγώ παλιά να μπω.
με κάτι άλλα παιδιά. Οπότε είπαμε why not και να δοκιμάσουμε να μπούμε. Όσοι ήθιστε, ο μπασκετικός, ο Ολυμπιακός είναι μια ομάδα η οποία δεν τα παραβάει. Αλλά είναι και μια ομάδα η οποία δημιουργεί ταχυκαρδίες, γιατί μπορεί να κερδίζει για 20 και να χάσει, ή μπορεί να χάνει για 20 και να κερδίσει. Οπότε χρησιμοποιήσαμε τον όρο όποτε θα να μαζευτούμε, ότι θα μαζευτούμε για να καραφλιάσουμε. Εξού και το όνομα της ομάδας και το Bold Eagles. Eagles, εντάξει, απλά προέκυψε γιατί μας αρέσει, ας πούμε, ο έτος. Αυτό. Λοιπόν, άκου να δεις. Εντάξει, έχω βαρεθεί πια με όλους τους Ολυμπιακούς που έχουν μαζευτεί σε αυτή τη διοργάνωση. Ναι. Δηλαδή, πληθαίνονται. Μας έχετε κουράσει πάρα πολύ. Λοιπόν. Όπως καταλάβατε, εγώ έχω άλλα αισθήματα. Ναι. Δεν είμαι στο κομμάτι αυτό. Από εκεί και πέρα θα συμφωνήσω σε όσα έχει πει ο Φίλτατος, ότι όντως ο μπασκετικός Ολυμπιακός είναι ένα κακό σπυρί στον οπαυτό μας. Ναι. Το πιο τρανό παράδειγμα περί καράφλας είμαι εγώ. Ναι. Αυτή είναι μικρότερα τα παιδιά, όχι όλοι. Παιδιά, όχι, το λέει κυριολεκτικά. Ο Αντώνης έχει βάλει μαλλιά και το έχουν ξαναπέσει. Ναι, έτσι. Ναι, είναι ναι, ναι. Γεγονός αυτό ναι, που σας λέω. Με τον Ολυμπιακό. Και νομίζω το πιο τρανό παράδειγμα είναι και το προχθεσινό, έτσι. Δηλαδή ο τρόπος που έγινε πάλι. Βέβαια, η μία μου ένσταση, και έχω μία ένσταση και μία ερώτηση. Η ένσταση είναι ότι δεν, όταν αυτή η ομάδα είναι μπρος 20 πόντους, συνήθως θα παίρνει. Το αντίθετο γίνεται. Η ερώτησή μου, ρε παιδιά, είναι η εξής. Είστε Ολυμπιακοί, γιατί φοράνε πράσινα? Φοράνε πράσινα. Φοράνε πράσινα. Ναι. Δηλαδή όλο αυτό μας το περιέγραψα. Αυτοί είστε. Ναι. Αυτοί είστε. Και φοράνε πράσινα. Αν είχα ένα σφυράκι τώρα θα το χτύπαγα πάνω στο τραπέζι. Ναι. Γιατί αυτοδικάστηκες. Αλλά λέω να πάω στα κοθόνια. Κοθόνια. Τα κοθόνια. Που τους κάναμε χρυσούς τα κοθόνια να εμφανιστούν να μας στείλουν τα δικά τους. Are you ready? Yes. Καλησπέρα και συγγνώμη για την αποπορία. Απλά ήταν λίγο πιεσμένη η προηγούμενη εβδομάδα. Πάντως yeah. Ευχαριστώ που μας αναφέρατε. Οπότε εμείς σαν ομάδα είμαστε μια ομάδα πραγματικά καινούρια. Δεν έχουμε κλείσει ούτε μήνα. Η έμπνευση ήρθε τελευταία στιγμή, μια μέρα πριν κλείσουν οι αιτήσεις για το μπασκετάκι. Το όνομα μου ήρθε τυχαία εκεί που καθόμουν, αφού όλοι είμαστε πότες και καπνιστές. Ναι, σας εγωδιάζω. Είναι κάτι σχετικό με την ιστορική Βίρτους, αλλά να έχει τη δικιά μας χρειά, δηλαδή του ποτού και του τσιγάρου. Τα πιο πολλά παιδιά είναι γνωστά μεταξύ τους. Παίζαμε και σε άλλες ομάδες πιο παλιά. Κάποιοι είναι οι φίλοι μου, άλλοι συγγενείς. Σκοπός μας τώρα είναι να καταφέρουμε να βγάλουμε το Πάσχα. Οπότε ο σκοπός επιτεύχθηκε. Να απολαύσουμε το παιχνίδι. Πάμε για το καλοκαίρι τώρα. Να πάρουμε αγάπη πιο καλές εμφανίσεις γίνεται. Δεν ξεκίνησαμε καλά, βέβαια. Μετέπειτα προήλθε μια πάρα πολύ μεγάλη νίκη. Θα προσπαθήσουμε να γινόμαστε καλύτεροι συνεχώς. Και γενικά μας ενδιαφέρει να περνάμε καλά και εντός και εκτός αγωνιστικού χώρου. Και εύχομαι πραγματικά να δέσουμε και να κατεβούμε και το χειμώνα για καλύτερα πράγματα. Το απόλυτο διαφημιστικό σποτ για αθλητική διοργάνωση. Πίνουμε, καπνίζουμε. Λοιπόν, ό,τι πρέπει. Τους έχω κάνει κι αυτούς. Φοβεροί τύποι. Ήμουν και μην τους βλέπεις έτσι. Το παίζουνε. Βάλαν στο παιχνίδι που έκανα εγώ, βάλαν 80 πόντους. Υπάρχει επιθετικό ταλέντο. Όλα αυτά που περιγράφει τα καταλαβαίνεις με το που τους βλέπεις, ότι δεν έχουν γλεντήσει τη ζωή τους. Μήπως είναι στην ηλικία σου. Όχι, είναι 35 νομίζω. Και έχουν και κάποια. Και έχουν και ένα-δύο πιτσιρίκια 20 χρονών. Α, γιατί ήθελα να πω ότι αν ήταν στην ηλικία σου, έχουν γνωρίσει αυτόν τον αθλητισμό του ποτού, του τσιγάρου, του ξενυχτιού. Έχουν 30-35 εκεί πέρα είναι και έχουν δύο πιτσιρίκια. Είναι μικρούλιδες. Έχουν και δύο πιτσιρίκια 19 χρονών που. Είναι πολύ καλή. Μάλιστα. Και φοβερό ραντάκι μαύρο με αριθμό πίσω. Δεν ξέρω τώρα. Οι εμφανίσεις επίσημες είναι. Εγώ θέλω να είναι οι επίσημες αυτές οι εμφανίσεις. Θέλω να κάνετε αυτό το πράγμα. Ραντάκι μαύρο όλοι. Αριθμό. Μινέρβα τίποτα. Ούτε αυτά που φοράνε τώρα οι άλλοι και καλά οι καβαλημένοι. Τίποτα ρε Μινέρβα. Και το σήμα του κοθωνιών πάνω. Οικοδομή και καπάκι μασχετάκι. Ναι. Το ακούω. Αδίστακτοι σουταράδες. Αντώνη. Καλησπέρα σας, είμαστε οι Αδίστακτοι Σουταράδες. Το όνομα της ομάδας προήλθε από τον αρχηγό μας, το Σπανόπουλο, ο οποίος ήδη προπονεί ότι έχουμε τρομερά ποσοστά ευστοχίας και είμαστε αδίστακτοι στο να βάζουμε γαλάτια. Είχε μάτι. Αν και αυτό δεν αποδεικνύεται στα πρώτα μάτς, από ό,τι φαίνεται από τους αριθμούς.
Αλλά είμαστε σίγουροι και έχουμε αυτοπεποίθηση ότι σε λίγο καιρό θα δουλεύουμε την μπασκέτα σαν Μαρέλι. Μονόζυγο θα την κάνουμε. Λοιπόν, το μπασκετάκι το μάθαμε από τα social media κυρίως, με αυτά που ανεβαίνουν καθημερινά σε όλες τις πλατφόρμες. Και είδαμε και τις παροχές που έχει με γιατρούς κτλ. Καθώς και από το φίλο μου τον Διαμαντή, που μιας και δεν τον βλέπω, που δεν τον βλέπω καθόλου, αφού δεν παίρνει ποτέ ρεπό, είπαμε να βρισκόμαστε εκεί. Μεταξύ μας άνθρωπα γνωριζόμαστε αρκετά χρόνια, παίζαμε μπάσκετ έτσι αλάνας που λέμε, και στον εργασιακό μας χώρο, όταν μας δόταν ελεύθερος χώρος, πηγαίναμε για μπάσκετ και είπαμε να το κάνουμε έτσι λίγο πιο επαγγελματικά, να δούμε πόσα πίδια πιάνει ο σάκος που λέει και ο λαός. Λοιπόν, Αντώνη. Αυτοί έχουν κάνει νίκη. Κάνανε νίκη αυτοί εδώ. Άκουσε με. Αυτό πάντως πώς είπε για το Στεφάνι να την κάνουμε. Να την κάνουμε μονόζυγο. Κάτι άλλο μου πήγε. Μονόζυγο. Κάτι άλλο μου πήγε. Αυτό να το κάνουμε μονόζυγο πήγε να λέει το. Που κάπου αλλού το πήγε το μυαλό μου. Λοιπόν, Αντώνη. Ναι. Αυτό με την άδεια του Διαμαντή τι είχε. Γιατί βαρά το τραπέζι καταρχάς. Τι ήταν αυτό με την. Τι παρεμβαίνει στα εργασιακά μας. Άκουσαμε λίγο, άκουσαμε λίγο. Αυτό εδώ και ο γκουρού απέναντι. Κολλητή. Έχουν μεγαλώσει ένα στο ένα πόδι εδώ. Ο άλλο στο άλλο πόδι εδώ. Με μικρό κοίνε η φιλή. Είναι. Από πρώτο δημοτικού. Μέσα στο σπίτι το κοϊνέικο. Για ηλικία δηλαδή. Βεβαίως. Ναι. Ωραία, ωραία, ωραία. Δίκα μας παιδιά. Ωραία. Λοιπόν, Περισσεριώτης. Αυτοί έχουν έρθει θεωρώντας ότι θα έρθουν και θα τα σαρώσουν όλα. Ναι, το έχουν και βίσμα εμάς. Αυτό να ένα πόντο παραπάνω, ναι. Και έρχονται και λέει. Μας κερδίζουν, λέει, κάτι τύποι 45 χρονών. Μας κερδίζουν, λέει, κάτι τύποι που είναι 15-20 κιλά βαρύτεροι από εμάς. Μας έχουν κάνει, λέει, γιο-γιο όσοι έχουν πέσει απέναντί μας. Τι θα γίνει, λέει, τι επίπεδο είναι αυτό και αυτά. Και του λέμε, Αντρέα, εδώ μπασκετάκι. Είναι μπασκετάκι. Λοιπόν. Τι χρώμα εμφάνιση έχουν αυτοί. Κίτρινο. Αξίδες είναι, ναι. Όχι. Περιστεριώτικο το κίτρινο, αυτό το περιστεριώτικο. Ναι. Είναι εδώ τη περιοχή. Ωραία. Λοιπόν, Αντώνη, ναι. Παρακάτω έχουμε μια τετράδα η οποία όλοι είναι επηρεασμένοι από. Τέσσερις ομάδες, δηλαδή ακολουθούν τέσσερις ομάδες που έχουν κάτι κοινό. Ναι, όλοι με τους Bulls του 90. Έχουν όλοι. Όλοι δηλαδή, αυτό έχουμε, το έχω τέσσερις στη σειρά που είναι Bulls, Moscato Bulls, Chicago Trolls κλπ. Chicago Bullshit και πάει λέγοντας. Ναι. Πάμε να ακούσουμε με τις λίγο. Bulls όλοι αυτοί. Ναι. Αυτοί να κάνουν για το χειμώνα μια ομάδα και να κατέβουμε. Πάμε να Bulls. Λοιπόν. Ναι. Καλό summer να έχουμε όλοι μας, όλες οι ομάδες. Να το ευχαριστηθούμε όσο γίνεται. Να είμαστε όλοι υγιείς πάνω απ' όλα, χωρίς τραυματισμούς και ευτράπελα. Ναι, ρε, φίλε, είμαστε μια παρέα ατόμων, παλιές καραβάνες θα έλεγα, στην διοργάνωση. Το όνομα της ομάδας προέκυψε για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί σαν γενιά ανήκουμε στη γενιά που μεγαλώσαμε όλοι με την κορυφαία ομάδα του πλανήτη που δεν είναι άλλη, η Chicago Bulls, και αυτό και έμεινε και το όνομα. Και ένας δεύτερος λόγος είναι ότι χάρη στην βοήθεια του φίλου μου, του Τιτάνα, του Μεγιστάνα, του Τεράστιου, του Προέδρου των Επιτυχιών και των Τροπέων, του ένα και μοναδικού Μάριου Χατζή, ο οποίος με τα χαράς δέχτηκε να μας βοηθήσει με τις ιστορικότερες εμφανίσεις της κορυφαίας και ιστορικότερης ομάδας στο κορυφαίο και ανεξάρτητο ερασιτεχνικό πρωτάθλημα μπάσκετ που είναι το μπασκετάκι, και δεν είναι άλλος από τους Chicago Bulls. Τον ευχαριστώ και δημόσια το φίλο μου Μάριο και θα τα πούμε στα παρκέ. Καλή συνέχεια σε όλους. Θεό τον έκανε το Χατζή. Ήτανε, οριακά πιστεύω ότι έχει κάνει τατουά στον μπράτσο του. Υπουργός να ήταν ο Χατζής, δεν μιλάει έτσι, ρε παιδιά. Έβγα, αρχίγε. Να πω κάτι, πού τις έχει, αυτές τις εμφανίσεις που πιστεύω ότι μπορεί να τις είχε ο Χατζής όλα αυτά τα χρόνια. Τις έχω δει κάτι κόκκινες, δεν είναι. Ναι, βέβαια. Ναι. Πού μπορεί να τις είχε αυτές τις εμφανίσεις. Τι εννοείς. Πού μπορεί να τις είχε κρυμμένες αυτές τις εμφανίσεις. Ενώ πόσο καιρό έχουν να χρησιμοποιηθούν, 10 χρόνια, ας πούμε. Αυτή είναι η ερώτηση. Κοίτα να δεις, εγώ δεν ξέρω, είμαι μπαναρισμένη από τους Chicago Bulls, οπότε δεν γνωρίζω αν είναι πρόσφατες, παλιές, μπαμπάλες. Εγώ τουλάχιστον τα 4 χρόνια που είμαι στη διοργάνωση, δεν τις έχω δει ποτέ αυτές τις εμφανίσεις, οπότε σίγουρα δεν... Πάμε για... Πού μπορεί να τις σκεφτείς τις εμφανίσεις, Μάρι Χατζή. Τις έπλυνες πριν τις δώσεις τις εμφανίσεις αυτές, Μάρι Χατζή. Μυρίζαν αυτή τη... είχε μείνει αυτή η υδροτήλα τότε εκείνης της περίοδου. Τι ακριβώς έγινε με αυτές τις εμφανίσεις. Έλεος, δηλαδή, εντάξει. Ναι. Δεν έχουν πάει πολύ γούρι βέβαια. Γιατί δεν πάμε καλά. Δεν πάμε πολύ καλά. Παίζει και ο Χατζής αυτήν την ομάδα. Όχι. Δεν πάμε ο Χατζής παίζει σε μια ομάδα όμως. Σε ποια παίζει. Άσχετο τώρα. Ναι, να πεις μετά στο site μας. Να δω το που παίζει ο Χατζής. Δεν είναι πρόβλημα αυτό. Στους Roots.
Απίστευτα πράγματα. Ρίτα το Λιβαδά, ο άσχετο του ΕΣΔΑ, εχθέ. Θα το πούμε μετά το podcast. Απίστευτα πράγματα αυτό το Σάμπερ. Λοιπόν, ο Αντρέας ο Γιωβάνης, να πούμε ότι είχε. Ο Γιωβάνης. Ναι, που μας έκανε τη δήλωση, μέτρα για τις μέρες να ξεκινήσει το Summer League, γιατί δεν μπορούσε να παίζει στο χειμερινό για κάποιους άλλους λόγους που δεν γινότανε. Ναι. Επέστρεψε, μας είπε αυτά που ήταν να μας πει και θα συνεχίσω με τους Moscato Bulls. Ναι, άρα, αυτή είναι το Moscato, τον Πειραιά είναι αυτή, τι είναι. Αφού είναι Moscato, είναι από την Κεσαριανή, τι να σου πω, από το Moscato είναι. Μπορεί να είναι και το κρασί, το Moscato Dusty. Ναι. Καλησπέρα, είμαι ο Δημήτρης από τους Moscato Bulls. Το πρώτο συνδετικό της ομάδας. Η ομάδα μας το πήρε από τη μεγαλύτερη ομάδα που έπαιξε μπάσκετ, τους Chicago Bulls. Ναι. Και το δεύτερο, το Moscato, το πήρε από την περιοχή που μεγαλώσαμε και συνεχίζουμε να ζούμε. Και είναι και έβηχο, Moscato Bulls. Ωραίο, ωραίο, ωραίο. Πιστεύω ότι είμαστε από τις πιο παλιές ομάδες που συγκροτήθηκαν στα ερασιτεχνικά τουρνουά. Φέτος μετράμε 11 χρόνια παρουσίας από το 2013. Η ομάδα έχει τον ίδιο κορμό όλα αυτά τα χρόνια. Έχουμε παίξει σε αρκετά τουρνουά. Ξέρουμε τα περισσότερα γήπεδα στην Αττική. Βέβαια, ξέρουμε και τα κοντινότερα ταβερνία σε αυτά τα γήπεδα. Έχουμε σηκώσει πρωταθλήματα, κύπελα. Θέλουμε να παίζουμε ωραίο μπάσκετ. Οι συγκυρίες το φέρανε έτσι ώστε να συναντηθούμε φέτος με το μπασκετάκι στο καλοκαιρινό τουρνουά και θέλουμε να παίξουμε όσο καλύτερα γίνεται και να πάμε όσο πιο μακριά μπορούμε. Ήρθατε στην Ευρωλίγκα των αριστερικών πρωταθλημάτων καταρχήν. Πάρτο, το μεροκάμα του Αντώνη για σένα σήμερα βγήκε. Αυτό το Γρηγόρη να τον βάλεις να το ακούσει αυτό το podcast, έτσι, θα σημειώσω το που είναι το χρονικό. Πολύ καλή η Moscato Bulls, πολύ γνωστή ομάδα για εμάς που είμαστε χρόνια στα ερασιτεχνικά, τους ξέρουμε, είναι όνομα. Δηλαδή όποιος είδε τους Moscato Bulls έλεγε, όχ, πολύ δυνατή θα είναι η μάστερ, βλέπουμε και τους Moscato Bulls, βλέπουμε και τον ένα, βλέπουμε και τον άλλον. Δεμένη ομάδα, είναι ο ίδιος κορμός, παίζουν μεταξύ τους. Έχουμε δει πολλούς από αυτούς να φοράνε τη φανέλα της Deportivo. Τους έχουμε δει εμείς εδώ πέρα στα δικά μας. Ναυπλιώτης κλπ. Α, παίζει ναυπλιώτης εκεί. Ναι, ναι. Πολύ τρίποντο, κουραστικό τρίποντο δηλαδή, εντάξει. Πιστεύω ότι θα πάνε πολύ καλά. Έχει ωραίο, ένα ωραίο ταφερνάκι στο Moscato. Ναι. Ναι. Αν μας ακούει ο Δημήτρης και οι υπόλοιποι Moscato Bulls, να μας γράψουν ποιο είναι το ταβερνάκι αυτό που λέει πολύ ο Αντώνης. Πολύ ωραίο ταβερνάκι. Να πάμε να δούμε αν όντως ισχύει. Να βγείτε στην πρώτη συνέντευξη του παιχνιδιού σας και να πείτε στον δημοσιογράφο ότι το ταβερνάκι είναι αυτό, να το δημοσιοποιήσετε. Chicago Bullshit. Ο Chicago Bullshit με το ένα χέρι κρατούσε το κινητό και έκανε ηχογράφηση και με το άλλο τι λογικά βαράει shoot, να ξέρεις. Λογικά. Λογικά βαράει shoot. Θα σου πω τι έκανε. Κάτσε να σου πω τι έκανε με το γιατί άλλο. Γιατί έχω πολύ προβληματιστεί. Ναι. Γεια σε όλους τους μπασκετικούς και μη φίλους μας. Είμαστε οι Chicago Bullshit. Σκάβει, ρε. Είμαστε καινούργια ομάδα στο μπασκετάκι. Σκάβει, με τσάπα. Αρχικά από το Λευτέρο και σκάβι, να φτιάξουμε μια ομαδούλα να πηγαίνουμε να παίζουμε στο πρωτάθλημα σας. Ναι. Στην αρχή ξεκινήσαμε εντελώς δειλά. Στη συνέχεια μπορώ να πω ότι μετά το πρώτο μάτς παλεύουμε πάρα πολύ για να κερδίζουμε τους αγώνες και μας αρέσει πάρα πολύ ο ανταγωνισμός. Ναι. Το Chicago Bullshit, το όνομα βγήκε τυχαία να φανταστώ. Δεν ξέρω, δεν βγήκε από μένα. Βγήκε από το Λευτέρι μάλλον γι' αυτό. Πολύ πιθανό να σκέφτηκε ότι θα χεστούμε από την κούραση παίζοντας μπάσκετ 5x5 μετά από τόσο χρόνια που είχαμε να παίξουμε. Και μάλλον γι' αυτό το Chicago Bulls. Η διοργάνωση πάρα πολύ καλή. Ευχαριστούμε, φίλε. Περνάμε φοβερά. Ναι. Ευχόμαστε να μας βλέπετε στις χορτιές συνέχεια. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε χαρτίσει όλες τις τουαλέτες καταρχήν να μπούμε στα γήπεδα. Κανονικά το έχουμε φροντίσει. Καταρχήν να πούμε, φίλε, την επόμενη φορά πήγαινε κάπου με φασαρία. Μην πήγαινε τόσο ήρεμα, Μέρη. Γιατί ήταν πολύ μονότονο τώρα να ακούμε μόνο τη φωνή σου. Παιδί μου, βαράει την μπάλα ο άνθρωπος. Και με το που τελειώνει, λογικά πρέπει να το ρίχνει το σουτ. Δεν βέβαια σκεφτώ κάτι άλλο. Αυτό το που σα είχε γήπεδο γεμάτο κανονικά με κόσμο μέσα. Ακουγόταν. Τι να πω. Λοιπόν, εξαιρετική η ερμηνεία που έδωσε για το Chicago Bullshit. Να. Ότι θα κουραστούν, θα πω εγώ, με το 5x5. Έτσι τους είπες ότι έχουμε χαρτί, αλήθεια είναι αυτό. Να. Αν υπάρξει από πρόβλημα, η γραμματεία είναι εκεί πάντα για εσάς να λύσει τα προβλήματα. Η αλήθεια είναι για αυτούς τους λόγους, αλλά... αλλά αν χρειαστεί, τι να κάνουμε, τώρα έχουμε, αν ναι, χρειαστεί, χτυπήστε μας τον νόμο. Παρέχουμε και αυτές τις υπηρεσίες. Chicago Trolls.
Σε καλό εδώ, να. Καλησπέρα και από μένα. Γεια σου, φίλε. Είμαι παίκτης του Chicago Trolls. Ναι. Με τα παιδιά από την ομάδα, με τα περισσότερα είμαστε φίλοι. Κάνουμε παρέα κολλητή αρκετά χρόνια. 10 χρόνια και. Από το σχολείο γνωριζόμαστε. Παίζουμε μαζί από τότε σε διάφορα αθλήματα. Τα τελευταία 3 χρόνια το έχουμε ρίξει στο μπάσκετ. Το όνομα το γνωριστήκαμε στο γραφείο ενός από τα παιδιά που παίζουν, του Άγγελου. Όταν το σκεφτόμασταν και μας άρεσε σαν να βάλουμε κάτι που το πρώτο στιγμό ήταν το Σικάγο. Μετά που είχαμε παίξει και έναν αγώνα είχαμε καταλάβει ότι σαν ομάδα θα τρολάρουμε, γιατί δεν το πολύ είχαμε. Και έτσι δώσαμε το όνομα Chicago Trolls. Ναι. Και νομίζω ότι προς τα παρόν αντιπροσωπεύουμε το όνομα Επάξια. Το επιβεβαιώνω τα παιδιά. Το μπασκετάκι το είδαμε γιατί ξέραμε αρκετούς παίχτες που παίζουν γενικά σε ερασιτεχνικό επίπεδο και ψάχναμε κάποιο τουρνά που να έχει πολλά πράγματα κτλ. Και όποιος ρωτούσαμε μας λέγανε το μπασκετάκι, το μπασκετάκι, το μπασκετάκι. Βλέπουμε κάποια βίντεο, παρακολουθούσαμε στο Facebook. Οπότε από στόμα σε στόμα αποφασίσαμε και εμείς να κατέβουμε στο συγκεκριμένο τουρνουά. Σε ποια άλλα αθλήματα πιστεύεις διαπρέπουν οι Chicago Trolls? Ρε φίλε, άκου να δεις κάτι. Ακριβώς αυτό το μπάσιμο ήθελα να κάνω κι εγώ. Σε πρόλαβα. Ναι. Ακριβώς όμως. Το πάντελ, ας πούμε, θα ήταν μια επιλογή. Το ποδόσφαιρο θα ήταν κάποια άλλη επιλογή. Άντε, βόλεϊ, ξέρω εγώ, ρακέτες. Θα παίζανε αυτοί, το είχαν πάρει για άθλημα το ράκετς. Μπάμπεζα ράκετς, άθλημα είναι και αυτό που το κάνουμε μαζί. Δεν ξέρω, εμένα πολύ με έχει προβληματίσει αυτός τώρα. Ναι, βέβαια αυτό ότι παίζανε όλα τα αθλήματα καταλαβαίνεις ότι... Πες μας ρε αγόρι μου, σε ποια το τάβλι ας πούμε θα μπορούσε να είναι ένα άθλημα. Ναι. Το σκάκι γιατί πλέον έχει γίνει και αυτό εθνικό μας άθλημα μετά τις τελευταίες εξελίξεις. Δεν ξέρω. Ποιες εξελίξεις? Και καλά σκακιστές. Α, σκακιστές, ναι. Χαχαχα. Και καλά. Ναι. Όλα αυτά, δεν ξέρω. Εγώ, εμένα αυτή είναι η απορία που μου γεννήθηκε. Σε ποια άλλα αθλήματα έχουν συμμετάσχει κλπ. Ναι, τους έχουμε δει αυτούς καθόλου. Βεβαίως. Τους έχουμε δει. Να ρωτήσω κάτι. Όλοι αυτοί οι Σικάγο τώρα εδώ πέρα, οι τρόλς, αυτοί που τα κάνουν πάνω τους, οι άλλοι και αυτοί. Φοράνε κόκκινα, όλοι αυτοί. Όχι. Όχι. Οι τρόλς, ας πούμε, φοράνε μαύρο-άσπρο. Μαύρο-άσπρο, ναι. Π.χ. Ωραία. Θα κάνουμε ένα τουρνουά λοιπόν. Πριν season τουρνουά για με ομάδες από μόνο με Σικάγο τέτοιο ονόματα. Αυτούς τους τέσσερις. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι είναι λογικό έτσι. Έχει επηρεάσει κόσμο και ντουνιά η ομάδα του 90, του Τζόρνταν, του Πίπεν κλπ. Λοιπόν, θα προχωρήσω εγώ στα δικά μου τώρα εδώ τα μονοπάτια. Ναι. Στις προβατίνες θα πάω. Ναι. Και άκου εδώ, είναι λίγο μεγάλο. Το μαζέψαμε όσο μπορούσαμε εδώ με τον γκουρού. Αλλά άκου. Ναι. Καλησπέρα και από μένα. Λέγομαι Στέφανος Παυλόπουλος. Πρώην παίκτης των BBC. Και θα σας εξιστορήσω λίγο πώς δημιουργήθηκαν η νέα μας ομάδα, οι προβατίνες. Ναι. Αρχικά, όταν παίζαμε στους BBC, το ιδρυτικό μέλος και πρόεδρος τότε χτύπησε σοβαρά, έπαθε χιέστο σε έναν αγώνα. Οπότε μετέπειτα ο πυρήνας ο σκληρός που είχαμε τον BBC διαλύθηκε, άλλοι πήγανε σε άλλες ομάδες, απορροφήθηκαν από άλλες ομάδες στο μπασκετάκι και άλλοι κλαίγανε γοερά σε καναπέδες παρακολουθώντας τα μάτς μέσω YouTube. Αυτά τα 2 χρόνια που δεν έπαιζαν την BBC καταστρώναμε τα σχέδιά μας για να επιστρέψουμε στην κορυφή και να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε μια ομάδα με το μέταλλο του BBC με νέες προσθήκες. Το σημαντικό σε όλο αυτό το εγχείρημα ήταν η προσπάθεια από τον πρώην πρόεδρο του BBC, τον Γιώργο Ντομπέτσα, ο οποίος καθόμασταν και αναπολούσαμε τις στιγμές μας, βλέπαμε highlight, καθόμαστε βλέπαμε στατιστικές, πώς πηγαίνουν οι πρώην παίκτες στο BBC στις νέες τους ομάδες και σιγά σιγά οραματιστήκαμε τη νέα μας ομάδα. Ο συνδετικός κρίκος σε όλη την ομάδα αποτελεί ο Γιώργος ο Πέτσας, εγώ, οι οποίοι προσπαθήσαμε να βρούμε σιγά σιγά τα παζλ τα οποία θα ενώσουμε ώστε να μπορέσουμε να έχουμε μια ανταγωνιστική ομάδα και να προσπαθήσουμε να κατακτήσουμε την κορυφή. Το σημαντικό σε όλο αυτό το εγχείρημα ήταν ότι πηγαίναμε για μπασκετάκι καθημερινά σχεδόν κάθε Σαββατοκύριακο Σουκού και κάναμε scouting σε πολλά ταλέντα των Βορείων Προαστίων. Σημαντικό να βρούμε ένα όνομα.
Και το κοινό αίσθημα που μας ένωναν όλους ήταν το πολύ φαΐ. Το πολύ φαΐ και το πολύ ψήσιμο. Οπότε σκεφτήκαμε σε ένα μεγάλο γλέντι που κάναμε σε ένα σπίτι και ένα ψήσιμο. Ήταν το αγαπημένο μας κρέας. Σκεφτήκαμε να πούμε κμουσχάρια, ιστορίες, αλλά στην πραγματικότητα το αγαπημένο κρέας της ομάδας ήταν η προβατίνα. Οπότε την ομάδα μας την ονοματίσαμε οι προβατίνες, με περήφανο λόγο το οποίο φτιάξαμε σε σχεδιαστές, ψάξαμε στο Google design, ιστορίες, τρέξαμε σε προγραμματιστές να μας φτιάξουν το λόγο και εν τέλει μας όλα και όλα 2 λεπτά με το AI φτιάξαμε το λόγο της ομάδας. Αυτά για μόλις ήταν το πώς δημιουργήθηκε η ομάδα. Εγώ θα δώσω συγχαρητήρια για τη διάβγεια, γιατί το ηχητικό μου το έχει στείλει 2 τα ξημερώματα μετά το γήπεδο που είχε πάει στο Καραϊσκάκι. Μπράβο σου για τη συνοχή και για τη συγκέντρωση της σκέψης σου. Εγώ μόνο αυτό θα πω. 2 η ώρα, άκου να δεις κάτι. Κατά τα άλλα, περιμένω επίσημη πρόσκληση της ομάδας να πάμε για προβατίνα. Ναι. Για να δω αν όντως είστε δυνατοί στο φαγητό, γιατί μας τα πάνε κι άλλοι. Και να μας πείτε και τα μαγαζιά. Ποια τα μαγαζιά και τα καλά. Και τελικά δεν ήταν αντάξει των προσδοκιών. Ναι, 2 η ώρα να σου πω την αλήθεια για τους Ολυμπιακούς ήταν νωρίς χθες. Εγώ κοιμόμουν από τις 12.30, οπότε... Λογικό. Οπότε, λογικό, εντάξει, είχα φοβερό πονοκέφαλο χθες. Φοβερό. Λοιπόν, Χαβαλέικερς. Χαβαλέικερς. Mm-hmm. Καλησπέρα από την ομάδα των Χαβαλέικερς. Γεια σου, φίλε. Όλοι μπορούμε να καταλάβουμε τα 2 συνθετικά της ονομασίας ομάδας. Ξεκίνησα από ένα μήνυμα να μαζευτούμε σε ένα γήπεδο μπάσκετ. Παλιοί συμμαθητές, φίλοι, συμφοιτητές και πάνω από όλα μπασκετόφιλοι. Να ξεκρεμάσουμε τα παπούτσια, να αθληθούμε, να περάσουμε ωραία και πιο απλά να κάνουμε το χαβαλέ μας. Έξω και το όνομα. Κάπως έτσι τυχαία, χωρίς να το ξέρουμε εκείνη τη στιγμή, είχαν επιλεχθεί τα μελλοντικά μέλη της ομάδας. Γρήγορα όμως, θυμηθήκαμε τον ενθουσιασμό μας, βρήκαμε το πάθος μας και επιλέξαμε να δηλώσουμε συμμετοχή στη διοργάνωση, να δούμε αν μπορούμε ακόμα να είμαστε ανταγωνιστικοί και πάνω απ' όλα να το απολαύσουμε. Έτσι λοιπόν δημιουργήθηκε η ομάδα και κάπως έτσι γνωρίζετε το ίδιο τους Χαβαλέικερς. Μάλιστα, φίλε μου. Καλώς ήρθατε. Επιτέλους όμως και είδαμε και λίγο Lakers. Λίγο Lakers, γιατί εντάξει, ναι, το Bulls ήταν και λίγο... Δηλαδή, περίμενα πως και πως να δούμε λίγο και τους άλλους με τα MOV, τους δικούς μας. Εντάξει, ναι. Μεγαλύτερη ομάδα στο NBA. Θα έχουν Χαβαλέ, πιστεύεις? Μαζί με την Boston. Εννοείται. Ε? Θα έχουν, ναι. Θέλουμε. Πολύ. Θέλουμε, δεν μόνο χαβαλέ θέλουμε εμείς βασικά. Εντάξει, και λίγο μπάσκετ. Να σπάει λίγο. Mm-hmm. Χαβαλές. Mm-hmm. Αλλά χαβαλέ όμως να σπάει λίγο μπάσκετ. Όχι μπάσκετ να σπάει με λίγο χαβαλέ. Εντάξει, να έχουμε κατηγορία για τέτοιο. Εμείς θέλουμε το άλλο. Λοιπόν, ο North Rockets έχει μεγαλεπίβολα σχέδια γενικά. Όντως. Ναι. Θέλω να είναι το τελευταίο όντως που ακούω όπως North... σήμερα. Έλα, τους ξέρω εγώ αυτούς, ρε. North Rockets. Ναι. Για άκου. Τα πιτσιρίκια, ναι, τα ξέρω, ναι. Καταρχάς, καλησπέρα μου, πρόεδρος των North Rockets. Ναι, αγόρι μου. Ο Τάσος. Σε ξέρω, σε ξέρω. Όλο αυτό το εγχείρημα, ας το πούμε, όλο αυτό το project ξεκίνησε από ένα φίλο ο οποίος είχε συμμετάσχει με τους Circle. Το είχα εγώ στο μυαλό μου γενικά σαν project και με αφορμή ένα πολύ δύσκολο συμβάν στη ζωή μου, το οποίο είχε να κάνει με την υγεία μου, αποφάσισα λίγο να στραφώ προς τον αθλητισμό και να προσελκύσω και πολλά παιδιά τα οποία έχουμε χαθεί, πολλά παιδιά τα οποία λόγω της καθημερινής ρουτίνας και της πίεσης θέλαμε να βρεθούμε, να παίξουμε ένα μπασκετάκι και να ξεσπάσουμε, να θυμηθούμε ίσως και τα παλιά με μερικούς. Γιατί κάποιοι είμαστε συμμαθητές παλιοί, κάποιοι ήμασταν στο ίδιο σχολείο. Έχει πολλή ιστορία το πώς γνωριζόμαστε όλοι μεταξύ μας. Και όσο μπορούσαμε παραπάνω, προσπαθήσαμε να προσθέσουμε ποιότητα στο ρόστερ, αλλά να μπορούμε να υποστηρίξουμε και παιδιά τα οποία δεν έχουν παίξει ποτέ μπάσκετ σε ομάδα, οργανωμένο μπάσκετ. Κάνουμε μια προσπάθεια για αρχή, ας πούμε η παρέα, μια παρέα σαν οικογένεια και όπου καταλήξει. Αλλά σίγουρα υπάρχουν επιρροές και από μεγάλα project όπως είναι αυτό της BAM, όπως είναι διάφορα άλλα παιδιά τα οποία έχουν προσπαθήσει να κάνουν μεγάλα project και να ξεκινήσουν από τον αεραστεχνικό αθλητισμό και να καταλήξουν κάπου αλλού. Από εκεί και πέρα, θα δούμε τι θα γίνει το Σεπτέμβρη. Προς το παρόν πάμε δυνατά, προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και να σηκώσουμε το development. Αν και δύσκολο, έχουμε ξεκινήσει λίγο άσχημα,
Θέλουμε να ανακάμψουμε, να μπούμε στα play-off και στα play-off όλα γίνονται. Αυτά. Πριν πες, το πες. Χαβαλέ, ναι. Να πω, βασικά ελπίζω ο άνθρωπος να είναι καλά πλέον, να έχει ξεπεράσει το θέμα που μας είπε ότι είχε με την υγεία του, να μην ξανά έχει κάτι παρόμοιο, γιατί η υγεία, παιδιά, είναι πάνω απ' όλα. Πάνω απ' όλα, σε οποιοδήποτε θέμα και να είναι αυτό, είτε ψυχική, είτε σωματική, παθολογική και τα σχετικά. Και το μήνυμα είναι ότι και στην ψυχική και στη σωματική το νούμερο ένα φάρμακο είναι ο αθλητισμός. Έτσι, να τα λέμε και αυτά. Να πω ότι η μπαμ πια έχει γίνει, τι να πω πλέον, όλοι έχουν βάλει στόχο να οδηγώ. Γίνουν, ναι, τώρα οδηγώς. Έχουν ηγέτης πλέον. Εντάξει, λογικό. Θέλουν να σκόσουν development. Τους ξέρω, πιτσιρικάδες είναι. Τι άλλο μας βόρεια, είπε. Τι άλλο θα μας είπε αυτό. Έχουν σύνδεσμο με φανατικούς που στέλνουν μήνυμα στο live ότι είναι εξοργισμένοι κτλ. Δεν ξέρω τώρα τι έχει γίνει στο προπονητικό κέντρο. Είναι λίγο τα πράγματα περίεργα εκεί με παίκτες και λαό. Πολυπληθή παρουσία στο roster τους. Νομίζω 12, έρχονται 12 άτομα με προπονητή. Φοβερή, τους θέλω να είμαι. Αυτοί πρέπει να μείνουν. Θα καταφέρουν να υλοποιήσουν τους στόχους τους. Δεν ξέρω αν σηκώσουν την development. Εντάξει, τώρα... γιατί για καινούργια ομάδα είναι πολύ πιο εύκολο να φτάσει στα χνάρια της μπαμ. Και εμείς τώρα στα 20 λέγαμε και μία παραπάνω, ρε παιδί μου. Εντάξει. Τους το δίνω. Έχουν όμως αυτοπεποίθηση. Ναι, να τους το δώσουν. Ναι. Έτσι. Μπορεί να γίνει πιο μετά. Μπορεί όχι φέτος να γίνει πιο μετά αυτό που θέλουν. Λοιπόν, ναι. Sacramento Drinks. Ναι. Τα πίνουμε, ναι. Καλησπέρα από το Sacramento Drinks. Γεια σου. Το όνομά μας προέρχεται από την αγάπη μας για το Sacramento και τη γειτονιά στο που μεγαλώσαμε μικρή. Και ούτε μία σχέση έχουμε με τα drinks. Οντός. Κάπου εδώ θα είχαμε γέλια κοινού, αν υπήρχε κοινού βέβαια. Α. Είμαστε μία νέα ομάδα. Μόνο ορισμένα μέλη έχουν παίξει μεταξύ τους ξανά μαζί. Οπότε ερχόμαστε στο Summer League με σκοπό να δέσουμε, να βρεθούμε εντός παρκέ. Και κατά συνέπεια να έχουμε μια καλή και αξιοπρεπέστατη εμφάνιση το χειμώνα. Το μπασκετάκι το γνωρίζουμε πολλά χρόνια μέσα από γνωστούς και φίλους, σίγουρα από τη φανταστική του παρουσία στα social media. Οπότε αποφασίσαμε και εμείς να συμμετέχουμε σε αυτό μέσα από την αγάπη μας για το μπάσκετ. Όπως εσύ, έτσι και ο γκουρού, ο μοντέρ μας, αναρωτήθηκε, αλήθεια είναι από το Sacramento? Και που άρω. Και που αρώ, ναι. Εντάξει, λίγο στα τελευταία λίγο δεν τα πάει πολύ καλά, αλλά σε γενικές γραμμές τα βρίσκει. Ναι. Για πες μου λίγο για το Sacramento Drinks. Ευχαριστούμε για τα καλά σας λόγια, παιδιά. Είναι τίμη, εγώ θα πω, ναι. Τους είδα. Έμαθα βέβαια ότι η κινητήριος δύναμη της ομάδας είναι ότι υπάρχουν λίγο ότι τι πάσαν αυτοί που μου έκανες, άντε βάλ το αριστερό lay-up και τέτοια. Βρίζονται. Έτσι, δηλαδή. Είναι ψηλό τέτοιοι. Ναι. Υπάρχει ένα μπουστάρισμα. Ναι. κάνουν θορύβο. Ναι, έχουν αρκετό content τα παιδιά, σύμφωνα με ό,τι μας είπε και το team που τους έχει δει. Ωραία. Ελπίζουμε να γίνει λίγο πιο διάσημο το μπάσκετ του Sacramento. Εγώ αυτό θα τρίποντο πω. Τρίποντο έχουν, ναι. Για το Sacramento φημίζεται. Όχι, δεν θα το έλεγα ιδιαίτερα. Ναι. Εντάξει, μάλλον έχουν απλά το όνομα. Ναι. Ωραία. Drink Team. Είμαι ο Κώστας Ολόης, αρχηγός της ιστορικής ομάδας Drink Team. Έχουμε την ομάδα εδώ και 13 χρόνια περίπου. Γνωριζόμαστε χρόνια με τα παιδιά, παίζουμε χρόνια με τα παιδιά, έχουμε παίξει παντού με τα παιδιά, έχουμε παίξει ανοιχτά, σε κλειστά, σε βρεγμένα γήπεδα, σε γλιστερά γήπεδα, με βροχές, με χιόνια, με καταιγίδες. Συνεφιά. Είμαστε τώρα στο μπασκετάκι, είμαστε γερόλικοι πια, αλλά έχουμε ακόμα την ίδια δίψα για το άθλημα που αγαπάμε, το μπάσκετ. Και γι' αυτό συνεχίζουμε και είμαστε μια παρέα ακόμα, λόγω της αγάπης μας για το άθλημα. Ρετρό είναι αυτή, ρε Αντώνη. Αυτή είναι σκληροτράχυλη. Αυτή είναι μπασκετική αυτό καθ' αυτό. Σε όλες τις συνθήκες. Όχι τώρα που βλέπεις κάτι πιτσιρίκια, δεν έχει θέρμανση, που είναι το κηλικείο, που είναι το άλλο, που είναι το άλλο. Με βροχές, με ήλιο, με ανεμοστρόβουλους, με θύελες. Εμείς θα μπιστήξουμε την μπάλα. Ναι. Πόσο χρονών είναι αυτή? Φαντάζομαι στην ηλικία σου. Ναι, γι' αυτό είναι τέτοιοι. Φαντάζομαι, έτσι όπως τους άκουσα, δεν τους άκουσα. 13 χρόνια ομάδα αποκλείεται να είναι 20 άριδες. Το είπε και μόνος το άνθρωπος, ναι. Είμαστε γερόλικοι. Δηλαδή, ναι. Τι,
Γερόλικος είσαι πάνω από τα 40. Εμείς παίζαμε πάντα με αυτές τις σύνθηκες. Να, ισχύει αυτό. Οι επόμενοι χαρακτηρίζουν τους εαυτούς τους επιβίτορες. Επιβίτορες. Ναι. Λοιπόν, εν συντομία, εμείς είμαστε μια ομάδα, μια παρέα μάλλον, που δημιουργήθηκε όμως, δεν είμαστε φίλοι από παλιά. Γνωριστήκαμε το γυμναστήριο που κάνουμε calisthenics και ο coach, επειδή είχε πόρωση με το μπάσκετ, αποφάσισε σιγά σιγά να μαζεύει παιδιά το γυμναστήριο και να πηγαίνουμε να παίζουμε μονά πάνω στο... σε γηπεδάκια ανοιχτά, ανοιχτού τύπου. Οπότε ξεκινήσαμε 3 άτομα, γίναμε 4, σιγά σιγά ένας έφερε τον φίλο του, ο φίλος τον φίλο του και μαζευτήκαμε μια ομάδα περίπου 10 ανθρώπων και εκεί που παίζαμε τα μονάκια μας και είχαμε τα beef μεταξύ μας, γιατί οι ομάδες ήταν πάντα χωρισμένες, δεν κάναμε rotation κτλ. Βλέπει ο coach τη διαφήμιση στο μπασκετάκι, το Summer League, και μου λέει, ρε εσύ, λες. Του λέω, George, εγώ του λέω, έπαιζα παλιά. Εγώ έπαιζα μπασκετάκι πριν 3 χρόνια, νομίζω 4, στην ομάδα των Shooting Stars, η οποία δεν υπάρχει πλέον. Και του λέω, εγώ έχω παίξει, του λέω, είναι καλή φάση. Καμία σχέση με τα μονάκια, όμως. Τέλος πάντων, καταλήξαμε ότι θα κάνουμε την ομάδουλα και να είμαστε το όνομά μας τώρα. Πώς βγήκε το όνομά μας, το βγάλανε από ό,τι έχετε καταλάβει τα μικρά μέλη της ομάδας. Νομίζω ότι ο Dominators, ξέρουμε όλοι τι σημαίνει, επιβίτορες. Οπότε ασχολίαστο. Τώρα αστεία σκηνικά. Τα αστεία σκηνικά, αυτό που μπορώ να πω, επειδή είμαστε μια παρέα που δημιουργήθηκε τώρα, είναι ότι εκεί που βρισκόμασταν αντίπαλοι και ο ένας την έλεγε στον άλλον, τώρα ξαφνικά είμαστε συμπαίχτες όλοι μαζί, οπότε θα το βρούμε σιγά σιγά. Και αυτό που θέλω να πω και να μην είναι ότι να μας περιμένετε, γιατί ακόμα δεν έχουμε δείξει τίποτα. Θα βρούμε τη χημεία μας και θα είμαστε σε κάθε αγώνα πιο δυνατοί. Κανονικό παιδομάζωμα ο coach. Yeah, δηλαδή, δεν έφτανε που έβγαινε η γλώσσα στην καλλιστενική. Τους λέει, πάμε να παίξουμε και ένα μπάσκετ, ρε παιδί μου. Δεν έχεις κάνει τίποτα σήμερα. Οι μικροί έχουν ενέργεια παραπάνω τώρα από τους άνθρωπους. Δηλαδή, δικαιολογείται κιόλας. Μην πω τώρα σε λεπτομέρειες, η αλήθεια είναι. Δύσκολη γυμναστική. Πολύ δύσκολη, να πω. Πάρα πολύ δύσκολη. Τους περιμένουμε. Να περιμένουμε, δηλαδή. Εντάξει, ρε παιδί μου, εγώ ακούω ότι είναι αθλητική, ότι ήταν στα μονά και τελικά αποφασίσανε ξαφνικά να πάνε στα διπλά. Ναι. Μικρά ακούω. Για γαμπρί καλή φαίνονται. Επιβίτορες ακούω. Ναι. Τώρα, έχουν κάνει καμιά νίκη επιβίτορες. Τώρα απλώς περιμένω να δω αν να επιβεβαίωσουν θα έρθουν όντως. Να γίνουν και μπασκετικοί επιβίτορες. Για να δούμε. Ναι, όχι μόνο τη ζωή. Γιατί, καλά, και στην καλλιστενική δεν ξέρουμε τώρα. Πώς, με το μονόζυγο, πώς θα κάνουν, ναι. Γιατί και οι αδίστακτες σουταράδες πριν μας είπαν ότι θα την κάνουν μονόζυγο τη ρακέτα, αλλά δεν. Ναι. Ήρθαν οι Roots και τους είπαν, έλα παιδιά, σπίτια σας. Τους κερδίσανε. Έλα τώρα, Αντώνη, σαν αυγά τους ξεφλουδίσανε. Ναι. Οπότε, επιβίτορες, να τα δούμε, άντε, και εσάς. Λοιπόν, θα προχωρήσω σε μια ομάδα της οποίας όταν είδα το όνομα στις συμμετοχές, γέλασα πάρα πολύ. Για πες. Virtus Bologna. Έχουμε τα Virtus Κοθόνια και τη Virtus Bologna. Επίσης, αυτά που λέει στο ηχητικό, δεν ξέρω αν τα εννοεί με την κυριολεκτική έννοια. Για πάμε. Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Ζωγραφάκης Χρήστος και είμαι αρχηγός της Virtus Bologna, μιας νεοσύστατης ομάδας μπασκετάκι, η οποία πιστεύτηκε πως ήρθε για να μείνει. Ας ξεκινήσω από τη βασική ιδέα να φτιαχτεί η ομάδα, η οποία οφείλεται σε εμένα, τον Στάθη τον Αυτόπουλο και τον Κάρολο Τασκιάνη, δύο πολύ καλοί μου φίλοι, οι οποίοι από παλιά ήταν γνωστό ότι διψούν για μπάσκετ, όπως και εγώ, θέλανε να κυριαρχήσουν στα παρκέ και έτσι δημιουργήθηκε αυτή η ομάδα, η οποία με το όνομά της αναδεικνύει και το αξιόμαχο πνεύμα της, καθώς και την δυναμική της, η οποία αποτυπώνεται ήδη από τα αρχικά παιχνίδια σε παρκέ. Μπορώ να πω πως δεν άργησε να γίνει η ομάδα δεμένη, δεν άργησε να δείξει το πνεύμα του μαχητή και πραγματικά πιστεύω πως η συνέχεια θα αποδειχθεί ευίωνη, καθώς όλοι είμαστε πανέτοιμοι, γιατί όχι να κυριαρχήσουμε και στις ανώτερες κατηγορίες μας σχεδάκι. Εγώ αυτό πόσο ανώτερες, δηλαδή, πού να τους βάλουμε. Εγώ αυτό με δύο λόγια το ακούω ότι
θα σας πλακώσουμε στο ξύλο, ναι, αλλά το στόχο μας θα τον πετύχουμε. Γιατί αν το όνομα είναι συνυφασμένο με τη δυναμική της ομάδας, θα έχουμε ντράβαλα. Ναι, μικρά είναι και αυτά νομίζω στην ηλικία. Όλα εντάξει, μικρούλια. Σε συνέντευξη σου έχω δει. Ωραίες εμφανίσεις έχουν γιατί είναι τάλε κουάλε με τη Virtus Bologna. Άντε ρε παιδιά, καλή επιτυχία να ευχηθούμε, να σας δούμε. Δείτε και κανέναν κάποια στιγμή να το κάνουμε και λίγο. Να έχει και αξία και το όνομα, ρε παιδί μου. Να ξέρουμε. Να με πάρει κάποια στιγμή ένα τηλέφωνο και να μου πει: Αντώνη, έπεσε ξύλο. Η Δίρτους Μπολόνια, του φλακώσαν στο ξύλο. Να έχει και λίγο νόημα. Hot zone αντάρτες. Πώς? Hot zone αντάρτες. Hot zone αντάρτες. Ναι. Το λένε γιατί όλο αυτό το hot zone. Τι, έτσι, σαν οι Ιάπωνες είναι τα παιδιά. Hot zone. Όχι. Ναι. Μπορεί να ήταν στα αλβανικά μέτωπα τώρα, τι να σου πω και εγώ, να έχουν από εκεί επιρροές. Ναι. Καλησπέρα, είμαι ο Δημοσθένης Παϊκόπουλος από Hot Zone Αντάρτες και θα πω μερικές πληροφορίες για την ομάδα. Το όνομα της ομάδας είναι το Hot Zone από το ότι από το μπασκετικό ώρα, ας πούμε ότι είμαστε σε μια καυτή ζώνη και σουτάρουμε αρκετά και προσπαθούμε να βάζουμε όσο περισσότερα γίνεται. Το αντάρτες, κυρίως από το αντάρτικο μπάσκετ θα το χαρακτήριζα, γιατί ψηλούς δεν έχουμε πολλούς. Οπότε πρέπει να παίξουμε με πολύ χαμηλά σχήματα, με αρκετά κλεψίματα και αρκετά τρεξίματα. Οπότε κάπως έτσι θα το χαρακτήριζα, κάπως έτσι θα έδινα νόημα στο όνομα της ομάδας. Με τα παιδιά παίζουμε αρκετά χρόνια παρέα στα ανοιχτά γήπεδα. Έχουμε μεγαλώσει με αρκετούς μαζί, γιατί είμαστε πάνω κάτω από την ίδια γειτονιά. Οπότε έχουμε παίξει αρκετά μονά μαζί και αποφασίσαμε φέτος να κάνουμε την αλλαγή, να κατέβουμε σε ένα summer, να δοκιμάσουμε πώς παίζουμε και σε αυτού του είδους το μπάσκετ. Το μπασκετάκι το γνωρίσαμε από αρκετούς γνωστούς μας οι οποίοι το ξέρουν, παίζουν σε αυτό. Οπότε οι συστάσεις ήταν οι καλύτερες. Ξέρουμε ότι είναι οι καλύτεροι στο είδος τους. Είναι το καλύτερο στο είδος του. Οπότε είπαμε να δοκιμάσουμε και εμείς να κατέβουμε και να δούμε πώς θα πάει η χρονιά. Αυτοί οι Αντώνοι ξέρεις τι θα κάνουν 100%. Είναι οι κλασικοί τύποι που κλέβουν την μπάλα κάτω από την απέναντι ρακέτα. Τρέχουν σε ένα άδειο γήπεδο και δεν πάνε να βάλουν το σίγουρο το lay-up. Σηκώνονται από τα 6.75, άδειος μπροστά τους ο χώρος και βαράνε. Αυτή είναι. Νομίζω αναρχική θα... Δηλαδή αναρχικό είναι το μπάσκετ, όχι αντάρτικο. Είναι λίγο άναρχο. Εντάξει. Αυτό που θέλουν, small ball, πάνω κάτω. Πρέπει λίγο να σκεφτούν λίγο να... το όνομα. Εντάξει ρε φίλε, άλλο να... Μπορείς λίγο να με βοηθήσεις, το hot zone από πού, γιατί το λόγο... Είπαμε hot zone, γιατί βαράνε τρίποντα πολύ, σουτάρουνε, είναι καυτή hot zone. Α, hot zone. Ναι, hot zone, hot, καυτή ζώνη. Α, hot zone. Τι έχεις πάθει. Ναι. Να κάνουμε μια πρόβα τα αγγλικά, γιατί φεύγεις και σε zone και ναι, δεν θα μπορέσεις να συνεννοηθείς. Ένα λεπτάκι, hot zone, ναι, ότι είναι καυτή από τα 6.75. Ναι, στο shoot. Ναι. Τι έπαθες. Okay. Παιδιά μου, τον κάψατε. Δεν ξέρω τι έχει πάθει. Αποδιοργανώθηκε τελείως. Αυτή να ξέρεις, πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα, ήρθαν από μόνοι τους και είπανε: Εμείς θέλουμε να παίξουμε στη μεσαία την κατηγορία, γιατί θέλουμε ανταγωνισμό αυτό να μπούμε μέσα και να γίνει χαμός. Ναι, αυτό πρέπει να μεταλλεί από την αρχή όμως. Ότι ναι, και πού τους βάλαμε τελικά. Στη μεσαία την κατηγορία. Αφού το θέλανε, ναι, τους βάλαμε εκεί να πάνε να πλακωθούν με την ησυχία. Στην evolution είναι αυτή. Ναι. Λοιπόν, ελπίζουμε να είστε όντως καυτοί αντάρτες και προχωράω στον άλυμο Leopards. Εδώ, ναι, θέλω 100% την προσοχή σου. Είχε άγχος, γιατί έβγαινε πρώτη φορά σε μικρόφωνο ο άνθρωπος. Ωραία. Και λίγο, ναι, το βρίσκει, αλλά... Ναι. Λοιπόν, άγχος Leopards, τώρα, το όνομα. Το όνομα βγήκε στην ουσία... Είχαμε μια ομάδα ποδοσφαίρου, όπου αυτή ήταν ο αίτητος αλήμου. Στο σήμα της ομάδας είχε ένα τάβρο. Θα μου πείτε πώς συνδυάζεται το ένα με τους Leopards που έχει μια λεπανταλή. Το κοινό είναι ότι είναι και οι δύο ομάδες από άλυμο, ότι είναι από μια παρέα ατόμων κοινή και στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ, όπου είχαμε την ίδια όρεξη όσο και στο ποδοσφαιρικό κομμάτι όσο και στο μπάσκετ να συμμετάσχουμε και σε τουρνουά και να παίζουμε σαν ομάδα όλοι μαζί. Τώρα, πάμε στο άλλο κομμάτι, το πώς γνωρίσαμε το μπασκετάκι. Όταν το είχαμε ξεκινήσει να συμμετέχουμε σε τουρνουά,
γιατί ήμασταν και σε άλλο τουρνουά. Ψάχναμε και άλλα και άλλα και άλλα. Είχαμε και στο μάτι μας το μπασκετάκι. Ήμασταν ανάμεσα σε αυτά και στο μπασκετάκι και σε ένα έρμα. Τώρα να μην το δέλαμε. Και τέλει διαλέξαμε το άλλο. Οκ, εκεί πέρα δεν πήγε πολύ καλά, η αλήθεια είναι. Αλλά βέβαια. Του άρεσε. Τώρα που είπαμε να ξαναδοκιμάσουμε την τύχη μας, ήρθαμε στο μπασκετάκι και μέχρι τώρα η ομάδα φαίνεται να πάει πολύ καλά. Όπως και περισσότερες ομάδες, και εδώ είναι μια ομάδα από φίλους που μπήκανε να παίξουν για την όρεξη τους, να ξεσπάσουν ο καθένας για τον δικό του λόγο, ο άλλος από τη δουλειά, ο άλλος από τη σχολή, από οτιδήποτε, απλά να ξεσπάσουμε στο μπάσκετ. Καταρχάς να πω ότι οι Άλμος Leopards έχουν social media, Leopards BC, όποιος θέλει να μπει να τους παρακολουθήσει έχουν αρκετό content. Θα πω επίσης ότι ανάμεσα στο μπασκετάκι και το άλλο πρωτάθλημα διάλεξε το άλλο πρωτάθλημα, δηλαδή ήταν η φυσική ροή των πραγμάτων ότι τελικά θα γυρνούσε στην δεύτερη επιλογή που ήμασταν εμείς. Τώρα ότι ήμασταν δεύτερη επιλογή δεν θα το σχολιάσω καν. Αντώνη, σε αφήνω να πεις και εσύ δύο λόγια. Από πού έστειλε μήνυμα ο φίλος μου, από κάποιο υπόγειο ήταν. Ελπίζω να ήταν υπόγειο αυτό ναι. Που ακουγόταν, γιατί αυτή η ηχό ήταν λίγο περίεργη. Ωραία, είχε λίγο άγχος στην αρχή, το βρήκε όμως την πορεία, έτσι, μας είπε ότι η ομάδα εδώ πάει καλά. Το ότι με σήμα τον Ταύρο ο Άλμος Leopards έβαλε σήμα τον Ταύρο ήταν εξαιρετικό. Δηλαδή, παιδιά, τι να σας πω. Αυτές τις σχετήσεις τις κάνει μόνο το μυαλό του Αντώνη που δεν μπορεί να ακολουθήσει κανείς τους συνειρμούς του. Όλοι οι άλλοι είναι Ολυμπιακοί και φορέσανε πράσινα. Αυτό τώρα θα τα χαλάσουμε. Δηλαδή, καμία επαφή. Γενικά, καλή επιτυχία και να πάει καλύτερα σε αυτό το πρωτάθλημα από ό,τι στο προηγούμενο. Ναι, εγώ αυτό θα πω. Άλμος. Νομίζω είναι από τις λίγες ομάδες από τα νότια που έχουμε, νότια-νότια, προς τα εκεί, προς εκείνη την περιοχή κιόλας, Άλμο. Εντάξει, νομίζω. Όχι, έχουμε κι άλλες, απλά δεν το βάζουν όλοι στο όνομα. Σαν τόσο, ναι. Και οι Iron Maiden, όλοι από εκεί. Από είναι Άλμο. Είπαν το όνομα Iron Maiden, δεν το είπανε Άλμος Maiden, για να μην μπερδεύεσαι εσύ. House of Buckets. Καλησπέρα σε όλους από την ομάδα μας, τους House of Buckets. Είμαστε μια καινούργια ομάδα στο μπασκετάκι. Αλλά και γενικότερα μια νέα ομάδα. Εδώ είμαστε δύο διαφορετικές παρέες που δεν γνωρίζονταν. Βρήκαμε έναν συνδυτικό κρίκο, ενώθηκαν λοιπόν για να φτιάξουν τη συγκεκριμένη ομάδα. Ουσιαστικά μας ένωσε και η κοινή μας αγάπη που είναι το μπάσκετ βέβαια. Αυτό ήταν το πρωταρχικό. Έχουμε περίπου 1,5 μήνα που αρχίσαμε να βρισκόμαστε όλοι μαζί σε προπονήσεις. Οπότε ακόμα προσπαθούμε να γνωριστούμε μερικά παιδιά και να κάνουμε σωστά τα βασικά. Γι' αυτό επικεντρωνόμαστε κυρίως στην άμυνα και στο τρέξιμο προς το παρόν και όσο μπορούμε στο γρήγορο ρυθμό, γιατί έχουμε σχετικά χαμηλό μέσο όρο ηλικίας. Η ομάδα πήρε το όνομά της από τη σειρά, από το House of Cards, καθώς έχουμε μερικούς μεγάλους φαν της και προσαρμόσαμε τον τίτλο στα δικά μας μέτρα. Τώρα, κάποια αστεία ιστορία από πίσω δεν υπάρχει. Αυτό είναι όλο, αλλά αυτό που μπορεί να προκαλέσει λίγο κάποιο γέλιο είναι ότι δεν μπορούμε με τίποτα να βρεθούμε όλοι μαζί. Όχι απλά σε προπόνηση, αλλά ούτε καν και σε αγώνα. Για διαφορετικούς λόγους κάθε φορά. Η διάθεση υπάρχει, απλά το πρόγραμμα δεν βγαίνει. Οπότε ο μεγάλος στόχος για την ομάδα δεν είναι να πανηγυρίσει τον τίτλο ή να φτάσει όσο και μακριά μπορεί και γίνεται, ας πούμε, στα play-off ή στα knockout, αλλά να παίξουμε έναν αγώνα στον οποίο να έχουμε απαρτία. Αυτά. Καλό πρωτάθλημα σε όλες τις ομάδες, με υγεία πάνω απ' όλα. Κοίτα, το πρόβλημα θα είναι όταν θα έχουν πρόβλημα να είναι 5. Όταν είναι, αυτή τη στιγμή που έρχονται 5, είμαστε καλά μέχρι στιγμής. Καλό είναι, στη συνέχεια, να το λύσετε αυτό το πρόβλημα το οποίο υπάρχει. Τώρα δεν ξέρω από πού πηγάζει αυτό. Πιτσιρικά δεν σου ακούω, δηλαδή δεν είναι ότι είναι παντρεμένοι, ξέρεις, προβλήματα που είχε μια άλλη ομάδα πριν που μας ανέλησαν τα παιδιά. Τι να πω ρε παιδιά εκεί στους house, πώς τους είπαμε, house. House of Buckets. Μάλιστα. Καλή επιτυχία να πω εγώ από την πλευρά μου. Εγώ θα πω, αφού ανέφεραν το House of Cards, ότι πιο πολύ έκλαψα για τη φυγή του Kevin Spacey, συγγνώμη, από τη σειρά, παρά έχω κλάψει γκόμενο στη ζωή μου έτσι. Να ξέρετε, παιδιά, δηλαδή ήθελα να πεθάνω μετά την αλλαγή που έγινε στο σενάριο με όλα αυτά που γινόντουσαν τότε με το συγκεκριμένο ηθοποιό. Κατά τα άλλα θα συμφωνήσω μαζί σου, Αντώνη μου, και θα προχωρήσω στους Athens Dragons. Γεια σας και από μένα. Έχω λέγομαι Σιφακάκης Ορέστης, είμαι ένας από τους δημιουργούς των Athens Dragons.
Το όνομα της ομάδας προήλθε πολύ τυχαία, δηλαδή δεν υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος που επιλέξαμε αυτό το όνομα. Στην αρχή πήγαμε να φτιάξουμε τους Sacramento Queens, αλλά είδαμε ότι υπάρχουν πολλοί Sacramento γενικά στη διοργάνωση. Από εκεί και πέρα με τα παιδιά γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Άλλοι είμαστε κολλητοί από μικρά παιδιά, άλλοι γνωριζόμαστε από τον τρόπο καταγωγής μας. Άλλοι πήγαιναμε ίδιο σχολείο τα τελευταία χρόνια πριν μπούμε στα πανεπιστήμια κλπ. Άλλοι είναι φίλοι φίλων και ήρθαν τώρα. Έχουμε κάποια άτομα που έχουν παίξει μπάσκετ, είναι κάποια άλλα που έχουν παίξει μπάσκετ αλάνας, αλλά νομίζω ότι με τον καιρό θα βρεθούμε περισσότερο και μεταξύ μας εννοώ και θα δημιουργήσουμε κάτι πολύ δυνατό. Το μπασκετάκι, εγώ ήμουν στο μπασκετάκι, στη Λοβέλα Νέγρα, στην Evolution, πολλά χρόνια. Έχω είμαι στη Λοβέλα από το 2018. Από ό,τι ξέρω τη διοργάνωση πάρα πολύ καλά. Έφερα και τον Λάνι και τον Βλάχο που είναι στην ομάδα τώρα των Athens Dragons. Τους είχα φέρει στη Λοβέλα τα τελευταία 2 χρόνια. Σας ευχαριστούμε για την υποδοχή και ευχόμαστε καλή διοργάνωση. Τίποτα, αφού δεν μας βγήκε το όνομα, ρουλέτα. Αυτά πρέπει να τα λες. Έτσι πρέπει να ξεκινήσεις την ομιλία. Ότι έφερα τον Λάνι. Τώρα τα λες τελευταία, μην είχα κάτσει κι εγώ. Τι απέκτησε νόημα η πληροφορία, λοιπόν. Έχει φάει τεχνική ποινή ο Λάνης, έχει προλάβει να τη φάει γιατί είναι... Όχι ακόμα. Όχι ακόμα, είμαστε ναι. Κομπλέ. Ωραία. Αδυναμία μου καταρχήν ο Λάνης, δεν το λέω... Αλλά δεν αναιρεί το γεγονός αυτού που μόλις είπα. Σιφακάκης φοβερός. Δεν ξέρω αυτοί οι δύο η σύμπραξη πώς γίνονται. Σιφακάκης είναι πολύ ήρεμο παιδί. Ενώ ούτε φωνή του άκροαση. Μα έτσι δεν γίνονται οι αλχημίες σωστές. Ναι. Δηλαδή αν είναι και οι δύο στα κάγκελα και υπάρχουν εκρήξεις, δεν βγαίνει αποτέλεσμα. Ναι. Θέλεις έναν λίγο να κατευνάζει τα πνεύματα, θέλεις έναν άλλο να έχει το ταπεραμέντο του και όλο αυτό θα γίνει η ομάδα που μπορεί να προχωρήσει παρακάτω. Μπαλαδόφατσες, σαν κύριο άθλημα και έγινε μετακόμιση στην Πορτογαλία. Τα έχουμε ξαναπεί αυτά, ότι... Είναι εύκολο. Έτσι, τα έχουμε ξαναπεί. Ναι. The Champs. Ναι, τους ξέρω για αυτούς. Καλησπέρα σας, είμαι ο Μιχάλης Κοκκινογούλη. Είμαι μέλος της ομάδας The Champs by Alter Life. Το όνομά μας το πήραμε από την επιχείρηση που εργαζόμαστε και συγκεκριμένα από το Alter Life The Champs, η οποία είναι και η χορηγή στην εμφάνισή μας. Μεταξύ μας παίζουμε κάποιοι, εγώ και τα αδέρφια Θεοχάρη, είμαστε 3η-4η χρονιά σε ομάδα μαζί και ο Θανάσης ο Λάβδας με τον Μιχάλη τον Μαρτινιάν ήταν σε άλλη ομάδα την περασμένη σεζόν. Οι υπόλοιποι έχει τύχει να βρεθούν είτε σε κάποια ομάδα, είτε για πλάκα, παίζανε μαζί αρκετό καιρό και είπαμε αφού το κάνουμε και αρέσει σε όλους και είμαστε γνωστοί και φίλοι, γιατί να μην φτιάξουμε μια ομάδα, να κατέβουμε να παίζουμε μια φορά την εβδομάδα σε ένα δομημένο πρωτάθλημα. Το μπασκετάκι το γνωρίσαμε από τις περασμένες σεζόν που ήμασταν μέλη. Νομίζω εγώ έχω γύρω 40 παιχνίδια όπως και τα παιδιά της Θεοχάριδας. Μας άρεσε η ιδέα του να κατεβαίνουμε διαιτητές, με στατιστική, με τα βίντεο. Κάνουμε την πλάκα μας κοινώς και μέχρι στιγμής το απολαμβάνουμε. Από εκεί και πέρα η ομάδα προσπαθεί να δέσει μέσω του καλοκαιρινού τουρνουά και ελπίζουμε το χειμωνιάτικο να τα πάμε ακόμα καλύτερα σε σχέση με ό,τι έχουμε κάνει μέχρι στιγμής. Πάρα πολύ ωραία όλα αυτά. Εσύ πες το, εγώ θέλω να ρωτήσω και όλα αυτά, Alter Life και η χορηγή, κάνα πακέτο για personal θα φέρετε στα παιδιά εδώ πέρα το team που πώς το λένε, υδρώνουν να σας ευχαριστήσουν ή πάλι έτσι θα τη βγάλουμε στη φθήνια. Να ξέρω. Μας είπατε 10 φορές ότι το Alter Life και το Alter Life και το Alter... Πείτε να ξέρουμε ρε παιδί μου, γιατί σε λίγο θα πάθουμε κατάκληση από την απραξία, να κουνηθούμε λίγο. Έρχεται και καλοκαίρι παιδιά. Τελείωσα εγώ, δηλαδή ήθελα να το βγάλω από μέσα μου. Έρχεται και καλοκαίρι, κάντε κάτι. Είχε δει και η γλυκερία, δεν το είχα σκεφτεί και εγώ έτσι, αλήθεια είναι. Δεν ξέρω που εδρεύετε, που είναι ο τόπος που εργάζεστε. Αλλά κάπου θα κοντάσει, κάπου θα ταιριάξει, δεν μπορεί. Οπότε ας ξεκινήσουμε έτσι, στον επόμενο αγώνα ελάτε με την πρότασή σας, παύλα δώρο.
Και θα τα βρούμε εμείς. Εδώ είμαστε, βαθμολογίες, πόντι κτλ. Κτλ. Ναι, γιατί τώρα εγώ στα 30 και αυτό στα 60 να ξεκινήσουμε καλλιστινική, δεν γίνεται, παιδιά. Δηλαδή, εντάξει, όχι. Ενώ στο personal θα τα βρούμε λίγο καλύτερα. Έχουμε και μια πρόταση για kickboxing, οπότε περιμένουμε τη δικιά σας για να δούμε που θα καταλήξουμε. Ο καλύτερος θα κερδίσει. Ναι. Και θα ολοκληρώσω, Αντώνη, γιατί φτάσαμε δυστυχώς στο τέλος. Ολοκλήρωσε. Με τους Γίδερπουλ. Γίδερπουλ. Mm-hmm. Λοιπόν, ξεκινάω από το πώς φύγει το όνομα η ομάδα. Βασικά, πρέπει να γυρίσουμε πίσω στο 2008, που καθόμουν Δευτέρα Λυκείου τότε σε ένα θρανείο με έναν εσπαθητή του Παναγιώτη και σκεφτόμαστε να φτιάξουμε μια ομάδα ποδοσφαίρου, ένα τεχνικό. Και πώς θα την ονομάσαμε, και ύστερα από πολλά ονόματα, το κατέβηκε η ιδέα κάτι να κάνουμε κοντά σε Λίβερπουλ. Και το ονομάσαμε Γίδερπουλ. Οπότε ήταν trend τότε αυτό στην Πετρούπολη. Φοβερό. Γιατί μαθευτήκαμε, ας πούμε, σχετικά γρήγορα. Οπότε γνωριζόμαστε μεταξύ μας με τα παιδιά, με μερικούς από το γυμνάσιο, με άλλους από το λύκειο και κάποια άλλα παιδιά που εντάξει τα γνώρισα εγώ μετά πιο στις σπουδές μου εκτός Αθήνας. Πάντως είναι όλα τα παιδιά είναι παρέα και τους ξέρω όλους από πάρα πολύ παλιά. Το μπασκετάκι το ξέρω εδώ και δεν ξέρω, νομίζω παίζω από το 2021 αν δεν κάνω λάθος. Τότε στο Περιστέρι Phantoms με τον Στέφανο και τον Αντρέα και τον Δημήτρη τον Αναστασόπουλο και μετά γύρισα άλλες 2-3 ομάδες τέλος πάντων εγώ. Τα παιδιά κάνανε τη Βαλχάλα Phantoms και παίζανε εκεί. Κάποια αστεία ιστορία από πίσω δεν έχω να σου πω. Έχω να σου πω μόνο ότι η ομάδα κατά 2/4 την έχω πάρει από τον Θοδωρή τον Κρινή και από τον Βαλχάλα. Δηλαδή το Φλάκα και τον Στέφανο τον Κοτσίρα, ας πούμε, και τον Αντρέα. Οπότε τον ευχαριστώ για τον δανεισμό των παιχτών για να πάει καλά η χρονιά. Άμα θέλετε κάτι άλλο, να μας πείτε. Ευχαριστούμε πολύ για το ενδιαφέρον, για το αφιέρωμα. Να μας πεις γιατί ο Κρινής μας έριξε στον κουβά, στο χειμωνιάτικο. Καταρχάς, αυτό με τους δανεισμούς, ότι ας πούμε για να έχουν παιχνίδια στα πόδια τους και να επιστρέφουν το χειμώνα για να μην έχουν χάσει το ρυθμό τους. Ο Κρινής, παιδί μου, έχει όλη τη λίγκα τελικά. Δηλαδή, όπου και να πας, ένας Θοδωρής Κρινής και ένας Στέφανος Κότσιρας θα παίζουν παντού. Ναι. Τα έκανα λίγο κουλουβάχατα γιατί τα έχω στο μυαλό μου τώρα. Πειράζει, ναι. Δεν πειράζει. Γίδερπουλ και αυτή η ποδοσφαιρική. Φοβερό όνομα. Έτσι. Άκου να δεις κάτι αντικειμενικά. Από όλα που ακούσαμε, το καλύτερο. Εσένα αυτό σε κέρδισε. Το Γίδερπουλ, ναι. Γιατί έχεις κάποια ιδιαίτερη σχέση με τη Λίβερπουλ ή... Όχι, όχι, το Γίδερπουλ μου άρεσε πολύ έτσι πως το... να έχει βάση μας το Λίβερπουλ. Εντάξει, το 2008 που βγήκε ήταν πολύ έξυπνο σαν τρέν τότε που το κάνανε. Και πετάχτηκε κιόλας και λέει Γίδερπουλ. Ωραίος. Και είπαν όλοι ναι. Αυτοί είμαστε. Αυτό. Γίδια. Αυτοί. Γίδια. Αυτό. Ναι, κάνει. Οι μετέπειτα πρωταθλητές. Αντώνη, φτάσαμε στο τέλος. Ήτανε... Έλα, για επανέναρξη, νομίζω σε έβαλα στο κλίμα κατευθείαν. Ήταν παιδιά μαραθώνιος. Ήταν μαραθώνιος για αρχή, να το ξέρετε. Νομίζω ότι ανέβηκα ανηφόρα με πολλούς παλμούς. Ναι, αλλά ξέρεις τι. Θα ξαναξεκινήσουμε όμως με τους καλεσμένους. Δηλαδή, εντάξει, το ντουετάκι μας. Δηλαδή, ξέρεις, αγαπώ, με αγαπάς, το ξέρω και τα σχετικά. Αλλά δεν είναι πιο ωραίο όταν έρχεται κόσμος και συζητάμε και μας λένε. Άρα, από την επόμενη φορά θα έχουμε εδώ άνθρωπο. Ναι, το λέω. Έχεις κάτι στο μυαλό σου το λέω. Που θα κινηθούμε. Όχι, εντάξει, θα το φτιάξουμε. Ναι. Περίμενε λίγο. Έρχομαι ποτέ απροετοίμαστε. Ποτέ. Αλλά λέω, μήπως έχουμε έχω κάτι. Έρθει ποτέ χωρίς. Να ξέρω τι μου γίνεται. Πρέπει να φέρουμε κανένα που λένε καλό όμως, δηλαδή. Γι' αυτό τα λέω τώρα, για να προετοιμαστούν. Ναι. Γιατί η μπίλια κάπου θα κάτσει. Λοιπόν, παιδιά, θα σας πάρουν τηλέφωνο, θα σας προτείνουν μέρα, ώρα και θα έρθετε εδώ πέρα στα στούντιο και θα κάνουμε την εκπομπή. Τα λέμε για να μην. Τα λέω για να μην. Έτσι, μπράβο. Ναι. Εδώ λοιπόν... θα έχουμε τα πάντα. Καφέ, τα πάντα. Και τρώτε, πίνετε, ό,τι γουστάρετε. Θα περάσουμε πολύ όμορφα. Αλλά. Και μπάνια, άμα θέλετε. Και για αυτούς που θέλουν τουαλέτα, ή αυτοί που χαίζονται. Chicago Bullshit. Έχουμε και τουαλέτα, λοιπόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρουσιάσατε τους εαυτούς σας. Πραγματικά μας συνεπήρατε. Εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, πέρα από την πλάκα που κάνουμε, που έχουμε τόσες πολλές καινούργιες ομάδες. Και είναι όλες στην νοοτροπία μας, θα ξαναπώ εγώ. Δηλαδή, τα παιδιά ήταν όλα πολύ πρόθυμα να βοηθήσουν, που δεν με γνώριζαν εμένα, γιατί την επικοινωνία την έχουν κάνει με το Σταύρο, κατά κύριο λόγο, γιατί εγώ εκείνη την περίοδο είχα κάτι θέματα, δεν ήμουνα στη διοργάνωση. Δεν με γνωρίζανε, μου στείλανε τα ηχητικά τους πραγματικά μέσα από την καρδιά τους. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ όλους, έναν.
Και καλό πρωτάθλημα με πολύ, πολύ, πολύ μπάσκετ. Βάλτε και κανένα καλάθι, μην είμαστε μόνο στο καβαλέ. Όχι, μιλώ μπασκετάκι μας, δεν είμαστε... Γεια χαρά, παιδιά. Άντε, γεια.